Καλημέρα. Εγώ κοιμάμαι και η τύχη μου δουλεύει από ό,τι φαίνεται. Οι φίλοι μου μαζεύτηκαν όλοι μαζί και μου πλέκουνε το εγκόμιο. Έχω απαντήσει στο κανάλι επικοινωνίας μου. Δυστυχώς η απάντησή μου είναι μόνο για άτομα που ξέρουν να διαβάζουν. Ίσως γι' αυτό να δυσκολεύομαι λίγο στο παιχνίδι της κοινής γνώμης, γιατί απευθύνομαι σε άτομα που ξέρουν να διαβάζουν. Όπως και να έχει, έχω απαντήσει στα περισσότερα πράγματα τα οποία θεωρώ ότι χαίρουν κάποιας σημασίας. Όποιος θέλει να ακούσει την πλευρά μου μπορεί να μπει και να τα διαβάσει. Όποιος δεν θέλει, δεν χρειάζεται να μπει να τα διαβάσει. Αυτά, να είστε καλά και μακάρι αυτή η ευαισθησία που έχετε για το κοινό δίκαιο και το κοινό καλό και την κοσμική δικαιοσύνη να μην υπάρχει μόνο όταν είμαι εγώ απέναντί σας. Να υπάρχει όταν οι φίλοι σας σπάνε στο ξύλο τις κοπέλες τους και το έχετε δει μπροστά σας επανελειμμένα. Σε πολλά. Δεν πρόλαβα να τελειώσω αυτό που έλεγα. Έλεγα ότι αν είστε καλά παιδιά, καλό είναι να είστε καλά παιδιά με όλους και σε όλες τις καταστάσεις και όχι μόνο όταν σας συμφέρει. Αν έχετε λοιπόν, ξέρω εγώ, ένα φίλο ο οποίος είναι πρεζόνι, αλκοολικός και σπάει στο ξύλο τη γυναίκα του, καλό είναι να τον κάνετε call out ή έστω να μην του γλύφετε τα αρχίδια δημόσια και να τον κάνετε παρέα. Αν ένας πιτσιρικάς ράπερ φίλος σας φέρει να σας γνωρίσει την κοπέλα του, καλό είναι να μην του τη γαμίσετε και να του την κλέψετε και μετά την κάνετε εγκόμενά σας. Υπάρχουν πολλά πράγματα, τέλος πάντων, πολλά θέματα ηθικής τα οποία τίθονται όταν κάποιος κάθεται από ψηλά και κουνάει το δάχτυλο. Μπορεί να πρέπει να κοιτάξει λίγο πίσω του, τα σκατά του. Όπως και να έχει, ό,τι μου εύχεστε ο Θεός να σας το δίνει διπλά πίσω. Και επειδή πολλοί δεν ξέρετε καν τι είναι το broadcast channel, τώρα το συνειδητοποίησα. Εδώ τα έχω γράψει. Μπείτε και διαβάστε.